Λεωνίδα, τι παίζει, φτάνουμε? Σε 5 λεπτάκια, παιδιά. Άντε ρε μαλάκι. Είπα σε 5. Καταταχτείτε μας λέγανε. Θα χαμίσουμε, καλά μας λέγανε. Άντε ρε μαλάκι από την πουτάνα μου. Πού είστε τόση ώρα, να χάσουμε την ταινία? Μη με κοιτάς μη φάκι ρε. Θα χάσουμε την ταινία ρε κολλέ. Μην ανησυχείς λαμπά. Έχω κάνει κλάση από το ίντερνετ. Δεν ταινία να δούμε ρε. Εμάς μας αρέσουν τα σκληρά. Σκληρά, Εσύ, εκεί. Ποια ταινία ψήνεις να δούμε? Χάρι Πότερ. Εσύ, Dear Kite. Ποια ταινία θες? Pokemon. Μάλιστα. Και εσύ? Ημερολόγιο. Σκληροί είστε, Ένα ματσολούγκρες είστε. Άλογο. Λεωνίδα, ένα άλογο. Με κουράζεις πολύ. Ελάσε το βλάμενο τώρα. Κάτι βρωμάει. Δεν ξέρω, εγώ φοράω after save πάντως. Μα είναι φυσικό. Κάποιος πάτησε σκατά. Αχ, Παναγίτσα μου. Πρεζάκι. Δεν είμαι Πρεζάκι. Είμαι φοιτητής από τη Σπάρτη και έχω χάσει το πορτοφόλι μου ρε μαλάκες. Δεν ζητάω ελεημοσύνη. Κάνα φράγκο θα παιχτεί. Δεν παίζει μία για ιστορία. Ψηλέ. Λεωνίδα, τη στρομφίξαμε. Πούστη. Εγώ συχαίνομαι να μπω εκεί μέσα. Είναι το σημαδιλιά όλου. Εγώ τσακαλιά μου δεν μπαίνω εκεί μέσα. Έχω ακούσει ιστορίες για ανθρώπους που μπήκαν και δεν βγήκανε ποτέ ζωντανοί. Θα πούμε με πεσιμό. Κότες λιράτες. Εκείνη είναι αληθινή πρόκληση. Λεωνίδα, ένα άλογο. Άντε γαμίστε. Άρχισαμε πάλι. Άρχισαμε. Με κουράζεις πολύ. Ελάσε το μαλάκα τώρα και... Πες μου τι βρωμάει. Εγώ δεν ξέρω. Μην ρωτάς εμένα. Δεν έχω ιδέα. Έλα.